Το επιθετικό σύστημα Chameleon βασίζεται στη γνωστή παροιμία «Το νερό που τρέχει βρίσκει πάντοτε το δρόμο του». Ας μεταφράσουμε λοιπόν αυτή τη γνωστή παροιμία ως εξής. Όσο πιο γρήγορα τρέχει μία ομάδα στην επίθεση, τόσο πιο πολύ αυξάνονται οι θετικές επιθετικές λύσεις. Εάν έχετε μία ερώτηση, στείλτε μου ένα email στο ellinas@web.de. Και στο τέλος θα ήταν μεγάλη μου χαρά να δω αυτό το επιθετικό σύστημα να παίζεται σε ελληνικά γήπεδα.